Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ζωή ή αλλιώς Starlight Dreamer και το σημερινό βίντεο θα είναι το πρώτο επεισόδιο από τη σειρά που σας είπα ότι θα ξεκινήσω, που ονομάζεται Back to Childhood. Όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, η σειρά αυτή θα πραγματεύεται τα πράγματα που αγοράζαμε, κάναμε, τρώγαμε ή και βλέπαμε όταν ήμασταν παιδιά. Το πρώτο επεισόδιο από το Back to Childhood λοιπόν θα έχει να κάνει με την κατάταξη ταινιών Barbie δικιάς μου άποψης. Θα βάλω σε σειρά μόνο τις 36 ταινίες της Barbie, δηλαδή μέχρι την ταινία Barbie η μαγική περιπέτεια με τα δελφίνια. Ας ξεκινήσουμε με το νούμερο 36. Λοιπόν, πού πάμε? Ψάχνουμε για το πάρκο δέντρων Μπάνιαν. Διάβασα για ένα μονοπάτι που περνάει μέσα από το δέντρο Μπάνιαν. Barbie και αδερφούλη σε ένα απίθανο κοταβοκυνηγητό. Σε αυτή την ταινία η Barbie με τις αδερφές της ταξιδεύει στη Χαβάη, έτσι ώστε να πάνε σε έναν διαγωνισμό χορού στο οποίο συμμετέχει η Chelsea. Σε αυτή την ταινία δεν μου άρεσε το ότι η Barbie, που ενώ στις άλλες ταινίες ήταν ως αρχηγός, έδινε το σωστό παράδειγμα και είχε κάποια λύση στα προβλήματά τους, εδώ πέρα συνέχεια έκανε τα αντίθετα. Αγνοούσε τα αιτήματα της Chelsea που ήθελε να κάνει πρόβα το χορό της και πηγαίνανε από δρόμους που μετά χάθηκαν. Τα θετικά που πήγα σε αυτή την ταινία ήταν η μουσική, είχε ωραία τραγούδια και σίγουρα τα άλογα που χόρευαν. Ήταν πολύ όμορφη εικόνα αυτή. Αλλά ναι, το βάζω στη θέση 36 γιατί πραγματικά ήταν από τις ταινίες που δεν με ενθουσίασε σχεδόν καθόλου. Βαρώνε! Γιατί δεν τα βάζεις με κάποιον στο δικό μου μέγεθος? Barbie Super πριγκίπισσα. Σε αυτή την ταινία η Barbie πρωταγωνιστεί ως πριγκίπισσα Κάρα και μετά από ένα φιλί το οποίο της έχει δώσει μια πεταλούδα αποκτά δυνάμεις και τις χρησιμοποιεί αυτές τις δυνάμεις για να σώσει τον κόσμο στην πόλη που μένει. Εδώ σε αυτή την ταινία τα αρνητικά ήταν ότι ο κακός της ταινίας αυτής ήταν αλλού και ήταν ένας κακός ο οποίος νικήθηκε σχεδόν αμέσως. Να μην μιλήσουμε για το ζωάκι του έτσι, ούτε αυτό ήταν καλό. Όμως είχαμε και τα θετικά μας, είχε την περιπέτειά του, είχε και αστείες στιγμές στην ταινία, αλλά overall ήταν μια, νομίζω, μικρή σχετικά ταινία και όχι τόσο ενδιαφέρουσα, κατά με. Δεν μου φαίνεται και σοβαρός ανταγωνισμός. Σοβαρά. Barbie Video Game περιπέτεια λοιπόν. Αυτή η ταινία πραγματεύεται την Barbie, η οποία είναι προγραμματίστρια, programmer. Το ότι μένω στην Ελλάδα και με βιώνουν πιο πολύ λέξεις στα αγγλικά με ξεπερνάει. Είναι η Barbie προγραμματίστρια παιχνιδιών και τυχαίνει να μπει μέσα σε ένα από τα παιχνίδια στο tablet. Γίνεται χαρακτήρας ενός παιχνιδιού, περνάει διάφορα επίπεδα, γνωρίζει διάφορα άτομα εκεί και πρέπει να σώσει το συγκεκριμένο παιχνίδι, στο οποίο μπήκε μέσα. Λοιπόν, τα αρνητικά μου για αυτή την ταινία. Είχε κακό έναν ιό παιχνιδιού, ο οποίος ιός από αυτόν που δημιουργήθηκε ήταν ο οδηγός του παιχνιδιού. Νομίζω καταλάβατε. Τα θετικά όμως ήταν ότι είχε πολύ ωραία χρώματα, διάφορα επίπεδα δυσκολίας και γενικά ο χώρος των παιχνιδιών είχε τη διαφορά του σε κάθε επίπεδο. Αλλού θα ήταν 3D, αλλού θα ήταν όπως είναι τα τετράγωνα στο Minecraft ας πούμε. Όμως είχε τη δράση του και αυτό. Αλλά ναι, το βάζω στη θέση 34 γιατί και αυτό δεν με ενθουσίασε τόσο. Η πλοκή δεν ήταν όπως είναι οι άλλες ταινίες της Barbie με το κακό, που πρέπει να το αντιμετωπίσουν, που έχουν έτσι μια ωραία ιστορία. Ήταν κάτι πολύ απλό και κάτι πολύ πολύ σύγχρονο που δεν είναι αυτό που θέλεις. Είστε οι καλύτερες, παιδιά!
Ευχαριστούμε, κορίτσια. Γεια σου, θεία Ζωή. Να θυμάστε την εκπαίδευσή σας. Δεν κάντε με περήφανη. Μπάρμπι μυστικοί πράκτορες. Σε αυτή την ταινία, η Μπάρμπι με τις φίλες της Ρενέ και Τερέζα είναι γυμνάστριες, αθλούνται στην ενόργανη γυμναστική, αλλά η τύχη τους φέρνει αντιμέτωπους με το να γίνουν μυστικοί πράκτορες. Δεν πρέπει κανείς να ξέρουν ποιες πραγματικά είναι και πρέπει να καταφέρουν να αντιμετωπίσουν μία εχθρό η οποία κλέβει διάφορα διαμάντια. Λοιπόν, τα αρνητικά μου για αυτή την ταινία. Την είχαν μπροστά τους, πραγματικά την εχθρό, την είχαν μπροστά τους συνέχεια. Είχαν 3 ευκαιρίες να την αντιμετωπίσουν, να την κερδίσουν και δεν το κατάφεραν ούτε σε μία αυτό. Με αποτέλεσμα να τους πάρουν τις στολές τους. Δηλαδή, και μετά μαθαίνουν κιόλας ποια πραγματικά είναι η εχθρός τους και είμαι σε φάση, ακόμα και εκεί την είχατε μπροστά σας. Αλλά τέλος πάντων τώρα, τα θετικά. Η γυμναστική, γιατί είναι ένα κομμάτι με το οποίο είχα ασχοληθεί μικρή και συγκεκριμένα την ενόργανη και ήταν από τα αγαπημένα μου ήδη. Οπότε μου άρεσε που είχε μέσα σε αυτή την ταινία ένα τέτοιο κομμάτι και τέριαξε κιόλας με τους μυστικούς πράκτορες, καθώς έπρεπε και αυτοί να ξέρουν κάποιες κινήσεις κτλ. Οπότε ναι, για αυτή την ταινία αυτά. Πρέπει να φύγουμε. Κοιτάξτε αυτή τη γιγάντια σθένα. Θέση 32 λοιπόν, Μπάρμπι Θαμπελίνα. Θα μου πεις τώρα, Ζωή, αυτό είναι κλάση και γιατί το έχεις τόσο κάτω. Θα σας πω. Αυτή η ταινία έχει να κάνει με λουλουδονεράιδες, οι οποίες ζουν στο δάσος και οι οποίες, ενώ λέγονται λουλουδονεράιδες, δεν έχουν φτερά. Και είναι μια οικογένεια η οποία είναι πλούσια και θέλει να φτιάξει σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι του δάσους ένα εργοστάσιο. Όπως καταλαβαίνετε, το εργοστάσιο αυτό θα μολύνει το δάσος. Και έτσι η Θαμπελίνα με τις φίλες της, μόλις γνωρίσουν την κόρη αυτόν που θέλει να φτιάξει το εργοστάσιο, θα προσπαθήσουν να το εμποδίσουν από το να συμβεί. Γιατί όχι μόνο θα μολύνει το περιβάλλον, όπως είπαμε πριν, αλλά υπάρχουν και κάποια μικρά λουλουδομορά τα οποία θα γεννηθούν και φυσικά δεν πρέπει να υπάρχει ένα τέτοιο εργοστάσιο εκεί κοντά. Τα αρνητικά. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο αρνητικό για αυτή την ταινία. Overall ήταν εντάξει. Απλά αυτό που έχω να πω είναι ότι δεν μου κράτησε τόσο το ενδιαφέρον ώστε να είμαι προσιλωμένη εκεί πέρα και να πω «Α, ναι, και τι θα συμβεί παρακάτω, να έχω αυτή την αγωνία». Δεν μου ήταν τόσο ενδιαφέρον ακριβώς. Τα θετικά είναι ότι στέλνει ένα περιβαλλοντολογικό μήνυμα. Να μην μολύνουμε το περιβάλλον και να το προσέχουμε. Οπότε αυτό ήταν ένα από τα ωραία κομμάτια που προσθέσανε σε αυτή την ταινία. Γιατί είναι και μια ταινία την οποία την αφηγείται η ίδια η Μπάρμπι στα παιδάκια που έχουν πάει σε δάσος να φυτέψουν τα λουλούδια τους. Οπότε το ότι είχαν βάλει ένα τέτοιο μήνυμα σε ταινία της Μπάρμπι ήταν ένα από τα καλύτερα κομμάτια, θεωρώ. Όμως θα παραμείνει στο νούμερο 32. Πάμε λοιπόν! Έλα, Σκύπετ! Η επόμενη ταινία λοιπόν, Μπάρμπι, η μαγική περιπέτεια με τα δελφίνια. Είναι μία από τις ταινίες στις οποίες είναι και οι αδερφές της μέσα και ο Κεν. Λοιπόν, σε αυτή την ταινία η Μπάρμπι, οι αδερφές της και ο Κεν φτάνουν σε ένα νησί για διακοπές. Και σε εκείνο το νησί η Μπάρμπι ανακαλύπτει μία γοργόνα, ονόματι Άιλα, με την οποία γίνονται φίλες και έτσι κρατάει το μυστικό της. Όμως υπάρχει μία κακιά χαρακτήρας που θα ανακαλύψει τα δελφίνια και έπειτα τη γοργόνα και θα θέλει να τους πιάσει για να τους πουλήσει και να βγάλει χρήματα. Έτσι η Μπάρμπι με τις αδερφές της και τον Κεν πρέπει να βοηθήσουν τη γοργόνα και τα δελφίνια για να μην συμβεί αυτό. Πάμε στα αρνητικά. Μία ακόμα από τις ταινίες που δεν μου είχε τόση αγωνία για το τι θα συμβεί μετά, δεν μου έδινε τόσο αγωνία. Αλλά καταλαβαίνω ότι ήταν μια ταινία που αποσκοπούσε πιο πολύ στο οικογενειακό κομμάτι. Ότι δηλαδή είναι οικογενειακή ταινία πιο πολύ, γιατί έχει να κάνει και με τις αδερφές. Οπότε εντάξει.
Για το νούμερο που την έβαλα νομίζω είναι εντάξει. Τα θετικά τώρα. Τα δελφίνια, πολύ όμορφα και με πολύ όμορφα χρώματα το καθένα. Μου άρεσε που είχε το καθένα ξεχωριστό χρώμα. Ήταν πολύ ωραίο. Το τραγούδι, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Την πρώτη φορά που το είχα δει, μου είχε κολλήσει πάρα πολύ αυτό το τραγούδι. Overall, μια καλή ταινία. Αυτή τη συγκεκριμένη θα τη σύστηνα να τη δείτε. Μια ευκαιρία να πάει στο χορό με τον Τόντ, το αγόρι των ονείρων της. Είπε ναι. Φυσικά είπε ναι. Θα ήταν τρελή να μην έλεγε ναι. Είπες ναι, έτσι. Ναι, ναι. Επόμενη ταινία λοιπόν, το ημερολόγιο της Μπάρμπι. Βλέπουμε μια ταινία που έχει επιτέλους τη ζωή της Μπάρμπι ως έφηβη. Αυτό το κομμάτι μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί δεν τη βλέπαμε συνέχεια ως ηθοποιό να παρουσιάζεται με διάφορους χαρακτήρες. Και τώρα έχουμε κάτι από τη ζωή της. Ωραία η πλοκή, μ' άρεσε πολύ η πλοκή. Μία έφηβη στο σχολείο της, με συγκρότημα, μουσική, χορό, όλα αυτά τα κομμάτια μ' άρεσαν πάρα πολύ. Το αρνητικό όμως αυτή την ταινία ήταν το animation που αλλάξανε. Δηλαδή δεν θα δεις εδώ το animation που θα δεις εδώ. Βλέπετε και διαφορά ακόμα και στα φύλλα τους. Τι εννοώ με το animation. Δηλαδή προτιμώ αυτό το animation παρά εδώ που είχαν βάλει. Γιατί εδώ ακόμα και στις εκφράσεις ήταν περίεργο το animation τους που βάλανε. Οπότε, ναι, το μόνο αρνητικό που έχω για αυτή την ταινία είναι το animation. Δείτε! Να ακόμα ένα σήμα με την ιτιά εκεί πάνω. Ίσως αν το χτυπήσουμε να αποκαλυφθεί ακόμα ένα στοιχείο. Έχεις δυνατό μάτι, Στέισι. Εγώ βοήθησα! Επόμενη ταινία, Μπάρμπι και οι αδερφούλες της σε μια πίθανη κοτοδοπεριπέτεια. Λοιπόν, αυτή η ταινία, όταν την είδα, είχα ξετρελαθεί πάρα πολύ. Είναι γενικά από τις αγαπημένες μου, μην βλέπετε που την έχω τόσο χαμηλά. Έχω τους λόγους μου, αλλά είναι από τις αγαπημένες μου ταινίες αυτή. Παρόλο που την έχω χαμηλά, θα κάτσω να τη δω. Λοιπόν, είναι μια ταινία με την Μπάρμπι και τις αδερφούλες, τις οποίες επιστρέφουν στην πόλη από την οποία κατάγονται, στο Willows, που εκεί μένει η γιαγιά τους. Εκεί θα γνωρίσουν και τα 4 κουτάβια που βλέπετε εδώ. Κάθε μία θα έχει από ένα κουτάβι. Και το μεγάλο κομμάτι της ταινίας αυτής είναι το ότι θα ψάχνουν έναν θησαυρό. Στην αρχή μόνο οι τρεις, η Skipper, Stacy και η Chelsea, και μετά θα ψάξει μαζί τους και η Barbie. Τα θετικά. Ενδιαφέρον το κυνήγι θησαυρού. Ήταν από τα κομμάτια ως παιδικής ηλικίας που σίγουρα πολύ παίζαμε κυνήγι του θησαυρού. Και σίγουρα άρεσε σε πολλούς, που ήταν ωραίο που το είδαμε και αυτό σε μία ταινία της Barbie. Σίγουρα και τα κουτάβια, εντάξει, μπορεί να ήταν λίγο εκνευριστικά κάποιες στιγμούλες, αλλά ήταν και βοηθητικά. Αυτά να λέγονται. Λοιπόν, τα αρνητικά τώρα. Μου έκανε εντύπωση, το οποίο έχει αναφερθεί και στην ταινία, ότι η Barbie έψαχνε τον ίδιο θησαυρό μαζί με το παππού της. Και μου έκανε εντύπωση πως αυτούς τους πήρε χρόνια να βρουν το θησαυρό, ενώ με τις αδερφούλες της το βρήκανε μέσα σε ένα καλοκαίρι. Δηλαδή αυτό το κομμάτι της πλοκής δεν μου πολύ στέκει. Αλλά overall είναι μια ωραία ταινία, την οποία όπως είπα και πριν σίγουρα θα καθόμουν να την ξαναδώ και σίγουρα συστήνω να τη δείτε και εσείς. Συγγνώμη, αλλά νομίζω πως αυτό ανήκει στο βασίλειό μου. Πηγαίνετε κάπου? Τώρα είναι από εδώ! Νούμερο 28, Barbie, πριγκίπισσα και Popstar. Ξέρω, θα με βρίσετε κάτω στα σχόλια, το ξέρω, αλλά όπως σας είπα είναι η προσωπική μου άποψη. Αυτή η ταινία για πολλούς είναι η αγαπημένη τους και δεν τους αδικώ. Είναι μια ωραία ταινία και εμένα από μικρή ήταν από τις αγαπημένες μου ταινίες και την έβλεπα σχεδόν κάθε φορά. Αυτή η ταινία έχει να κάνει με την πριγκίπισσα Τόρι και την Popstar Keira, οι οποίες ήθελαν να ανταλλάξουν ζωές μεταξύ τους. Η πριγκίπισσα ήθελε να γίνει Popstar και η Popstar πριγκίπισσα. Τα θετικά της ταινίας. Μου άρεσαν πολύ τα τραγούδια, είχε πάρα πολύ ωραία τραγούδια. Βέβαια δεν μου άρεσε που στο τραγούδι όπου η Keira μάθαινε στην Τόρι πώς να είναι Popstar και η Τόρι μάθαινε στην Keira πώς να είναι πριγκίπισσα, ήταν ουσιαστικά cover από το τραγούδι στη Βασιλοπούλα και ο Χρυωτοπούλα που έλεγε ο Τζούλιαν στην Έρικα, πώς να είναι πριγκίπισσα. Μου φάνηκε λίγο αντιγραφή αυτό. Πέρα από αυτό όμως,
Ήταν μια πολύ ενδιαφέρον ταινία η συγκεκριμένη. Όπως σας είπα, τη λάτρευα μικρή και την έλειπα κάθε φορά που έβγαινε. Τα αρνητικά. Εκτός από αυτό που σας είπα για το τραγούδι, το συγκεκριμένο, ένα ακόμα αρνητικό ήταν το ότι ήθελε η μία τη ζωή της άλλης. Ας πούμε, τη ζωή της Κύρας, της Popstar δηλαδή, που ήθελε να γίνει πριγκίπισσα, το δικό της το κομμάτι κάπως το καταλαβαίνω. Είναι μια κοπέλα η οποία πρέπει να βγάζει κάθε φορά καινούργιο τραγούδι, έχει τόσους φανς και καμιά φορά όλο αυτό σε κάνει να αγανακτήσεις, να μην αντέχεις άλλο. Οπότε για αυτήν το δικό της κομμάτι το καταλαβαίνω. Τώρα, στην Τόρη, μία πριγκίπισσα που έχει ό,τι θέλει, δεν καταλαβαίνω γιατί να μην θέλει να είναι πλέον πριγκίπισσα. Είχε να βγάλει στην ταινία έναν λόγο και για κάποιο λόγο δεν ήθελε να κάτσει να το γράψει. Δεν ξέρω. Αυτό το κομμάτι δεν το κατάλαβα γιατί τόσο πολύ δεν ήθελε να κάτσει να γράψει έναν λόγο. Δεν ήξερε τι να γράψει, εντάξει, αλλά εκ μέρους της μου φάνηκε λίγο περίεργο ότι αυτή ήθελε να μην είναι πριγκίπισσα και να είναι popstar. Οπότε, παρόλο από αυτά που είπα, σίγουρα θα τη σύστηνα να τη δείτε. Και πάμε στο επόμενο. Τι θέλεις όλοι? Πάρτι! Αλέξα, όχι! Καλά, αν επιμένεις. Νούμερο 27 λοιπόν, Barbie, η μαγική πόρτα. Λοιπόν, σε αυτή την ταινία η Barbie είναι η πριγκίπισσα Αλέξα, στην οποία μαθαίνουν πώς να χορεύει. Αυτή όμως λατρεύει πολύ το διάβασμα, έτσι η γιάτη της κάνει δώρο ένα βιβλίο που έχει να κάνει με μια μαγική πόρτα. Η οποία μαγική πόρτα βρίσκεται στην αυλή της. Και με το που μπαίνει σε αυτή τη μαγική πόρτα, εισέρχεται σε έναν κόσμο γεμάτο μαγεία, με νεράιδες, με γοργόνες κτλ. Τα θετικά αυτής της ταινίας λοιπόν ήταν τα τραγούδια, είχε πολύ ωραία τραγούδια. Με πήγε λίγο στο παρελθόν με αυτά τα τραγούδια, είναι η αλήθεια. Τα χρώματα και εκεί ήταν πάρα πολύ ωραία, ταιριάζαν όλα μεταξύ τους, η μαγεία και αυτό ήταν πολύ ωραίο κομμάτι της ταινίας. Τα αρνητικά τώρα. Ο κακός χαρακτήρας ήταν παιδάκι. Που δεν είναι η ηλικία το θέμα μου, έτσι. Απλά, σε αυτή τη συγκεκριμένη ταινία, όπου ο κακός είναι παιδάκι, πιστεύω ότι θα μπορούσαν να τον είχαν κερδίσει λίγο πιο εύκολα. Δηλαδή, να φανταστείτε, εδώ που είναι παιδάκι, δεν μπορούσαν να την είχαν κερδίσει τόσο εύκολα. Και εδώ που ήταν ολόκληρος άντρας, νικήθηκε αμέσως. Τα συμπεράσματα τα δικά σας. Όχι. Πάλι δεν μ' αρέσει. Νομίζω πως αυτό είναι. Νούμερο 26. Μπάρμπι, η πριγκίπισσα των Μαργαριταριών. Αυτή την ταινία έχω να σας πω ότι την είδα πρώτη φορά σε κινηματογράφο. Είχα πάει και την είδα σε κινηματογράφο πρώτη φορά. Και μετά την αγόρασα και σε CD γιατί μου άρεσε και την ήθελα πάρα πολύ αυτή την ταινία. Λοιπόν, τι έχει να κάνει. Αυτή η ταινία έχει να κάνει με μια γοργόνα ονόματι Λούμινα, η οποία είναι μια χαμένη πριγκίπισσα και η ίδια δεν το ξέρει αυτό. Δεν το γνωρίζει. Μένει με τη θεία της, αυτή τη μεγάλωσε, αλλά μετά ανακαλύπτει ότι είναι πριγκίπισσα. Ταξιδεύει εκεί που είναι το παλάτι και μαθαίνει την αλήθεια. Να μην σας πω περισσότερα πράγματα, να μην κάνω spoiler, να τη δείτε αν θέλετε. Λοιπόν, τα θετικά της ταινίας. Η περιπέτεια εδώ ήταν φανταστική, μ' άρεσε πάρα πολύ. Είχε αστείες στιγμές, αλήθεια πραγματικά. Όταν το είχα δει, ήταν από αυτές τις ταινίες που γελούσα. Ήταν υπέροχη η ταινία. Ακόμα ένα θετικό, τα ζευγάρια. Γιατί ότι δεν στάθηκαν μόνο στη Λούμινα και στον δικό της που την πλησίαζε κτλ. Αλλά έδειξε και άλλα ζευγάρια με δύο φίλες της. Και ήταν πολύ ωραίο. Έδειξε και χημεία δηλαδή άλλων ζευγαριών. Και αυτό το κομμάτι μου άρεσε πάρα πολύ. Αρνητικά. Δεν θα πω ότι έχω κάποια ιδιαίτερα αρνητικά σε αυτή την ταινία. Μ' άρεσε σε συνολικό βαθμό.
Το μόνο που έτσι μπορώ να πω είναι ότι τα χέλια αυτής της ταινίας, η οποία ήταν και η βοηθή του κακού χαρακτήρα, ο οποίος ο κακός χαρακτήρας ήθελε να κάνει και το γιο του έτσι, αλλά ευτυχώς δεν τα κατάφερε. Τα χέλια λοιπόν ήταν λίγο εκνευριστικά. Κάθε φορά που τα έβλεπα ήμουν σε φάση θέλω να το πιάσω και να το... Ναι. Αλλά τι να πεις, πρέπει να υπάρχουν και σε μια ταινία και αυτοί οι χαρακτήρες που μας εκνευρίζουν. Θα χρειαστώ κάτι παραπάνω από καινούριες πουέντ για να ευχαριστήσω τη Μαντάμ Νατάσα απόψε. Δεν ήμουν καθόλου τέλεια. Ανοησίες, καλή μου. Σε παρακολούθησα. Πανέμορφος χορός, σαν πεταλούδα. Επόμενη ταινία. Μπάρμπι, η μπαλαρίνα με τις μαγικές πουέντ. Λοιπόν, σε αυτή την ταινία η Μπάρμπι μας παρουσιάζεται ως μπαλαρίνα Κριστίν, η οποία δεν είναι από τις πρωταγωνίστριες μπαλαρίνες, γιατί μία άλλη έχει τόσους ρόλους, αυτή δεν έχει τόσους. Ναι, δεν έχει τόσους πρωταγωνιστικούς ρόλους. Χορεύει με ένα κουβάκι και μία γυλάδα. Και έπειτα φοράει τις ροζ πουέντ, αυτές εδώ που θα δείτε, και μεταφέρεται σε ένα μαγικό κόσμο, όπου την πρώτη στιγμή είναι εντυμένη ως Ζιζέλ και την άλλη στιγμή ως Οντέτ. Και καταφέρνει μέσα από αυτό το κόσμο να χορέψει τους αγαπημένους της χορούς, έχοντας ντυθεί ως τους αγαπημένους της χαρακτήρες. Λοιπόν, τα θετικά της ταινίας αυτής, το μπαλέτο, ένα κομμάτι το οποίο το αγαπούσα από μικρή και ακόμα εξακολουθώ να το αγαπάω, είναι υπέροχο το μπαλέτο. Μου άρεσε που, ενώ είναι μια σύγχρονη ταινία αυτή, δεν είναι από τις παλιές της Μπάρμπι, είναι η οποία σύγχρονη, μου άρεσε που ξαναφέρανε το μπαλέτο. Ήταν πολύ ωραίο αυτό. Και για σύγχρονη ταινία επίσης δεν έχω αρνητικά. Αυτή η ταινία μου άρεσε. Θα τη ξαναέβλεπα και συνιστώ οπωσδήποτε να τη δει κάποιος που θα κάνει Barbie Marathon. Οπότε ναι, τη συστήνω επιφύλακτα. Δεν έχει κάτι αρνητικό εδώ πέρα αυτή η ταινία, όλα είναι τέλεια. Ο κακός χαρακτήρας, η φιλενάδα της, υπέροχη και αυτή, έτσι, πολύ αστεία, πολύ κωμική. Δεν έχω αρνητικά εδώ. Πάμε στο επόμενο. Αυτό το άλογο έψαχνα να βρω σε όλη μου τη ζωή. Αλλά δεν μπορείς να πεις τίποτα γι' αυτό. Όχι μέχρι να σου πω. Μπαρμπί, κάτι έχει συμβεί. Υποσχέσου πως δεν θα μιλήσεις. Ορκίσου. Πότε θα σταματήσουμε να το κάνουμε αυτό? Ποτέ. Επόμενη ταινία, Μπάρμπι και αδερφούλες της στην Ακαδημία των Πόνι. Άλλη μια ταινία λοιπόν, στην οποία είναι και οι αδερφές της Μπάρμπι. Και εδώ η Μπάρμπι με τις αδερφές της πηγαίνουν στην Ακαδημία των Πόνι, όπου εκεί, αυτή την Ακαδημία, την έχει η θεία τους. Τα θετικά της ταινίας αυτής. Τα άλογα, από μικρή μου αρέσουν πάρα πολύ τα άλογα, οπότε καταλαβαίνετε ότι αν δω ταινία που θα έχει μέσα άλογο, θα το λατρέψω. Τα μυστικά άλογα, οι Majestic, πολύ ωραίες και αυτές. Ο κακός της ταινίας επίσης πάρα πολύ καλός. Ο λίγο εκνευριστικός, εντάξει, κακός χαρακτήρας είναι, πρέπει να το έχει αυτό. Ήταν όμως ωραίος ο κακός χαρακτήρας. Αρνητικά. Δεν έχω κάποιο αρνητικό σε αυτή τη ταινία, παρά μόνο το ότι δεν είχε τόσο suspense όσο κάποιες άλλες ταινίες. Αλλά καταλαβαίνω ότι αυτή είναι λίγο, όπως είπαμε και σε μια προηγούμενη, πιο οικογενειακού τύπου. Οπότε, δεν πειράζει. Πάμε στην επόμενη. Κι αν όλοι μας κοιτάζουν, και τι έγινε? Έλα, θα διασκεδάσουμε. Επόμενη ταινία, Μπάρμπι Μαριπόζα και η Νερεδένια πριγκίπισσα. Λοιπόν, αυτή είναι η δεύτερη ταινία της Μαριπόζα, η οποία ταξιδεύει, έχοντας γίνει η βασιλική πρέσβυρα, ταξιδεύει εκεί όπου ζει η Κατάνια, έτσι λένε την Νερεδένια πριγκίπισσα, Κατάνια, ταξιδεύει εκεί που μένει αυτή, ώστε μεταξύ τους οι κρυσταλλονεράιδες και οι νερεδοπεταλούδες να τα βρουν επιτέλους, γιατί είχαν παρελθόν που είχαν μαλώσει και υπήρχαν γενικά φήμες μεταξύ τους. Λοιπόν, τα θετικά της ταινίας ήταν το ότι εδώ πραγματευόταν τη φιλία που μπορεί να αναπτυχθεί μέσα από δύο διαφορετικούς κόσμους. Ήταν πολύ ωραίο κομμάτι αυτό. Τα ζωάκια είχαν και αυτά μεταξύ τους κόντρα.
στην αρχή, αλλά μετά γίνανε φίλοι. Η περιπέτεια, θα έλεγα, ήταν ενδιαφέρον αυτή η περιπέτεια που είχαν εκεί. Με το κακό χαρακτήρα. Ο οποίος κακός χαρακτήρας μετά άλλαζε και ήταν κάτι που δεν το βλέπεις συχνά σε ταινίες της Barbie, έτσι. Οπότε ναι. Τα αρνητικά τώρα. Πού είναι η Ελίνα και ο Μπίμπλ? Τώρα καταλαβαίνω, θα μου πείτε, πρέπει και η Μαριπόζα να έχει μια δικιά της περιπέτεια. Ναι, το καταλαβαίνω. Την πρώτη ταινία της, τη Μαριπόζα, τη γνωρίσαμε από την Ελίνα, η οποία έλεγε αυτή την ιστορία στον Μπίμπλ. Θα μπορούσε να έλεγε και αυτή την ταινία στον Μπίμπλ. Γιατί ο Μπίμπλ είναι ένα ωραίο κομμάτι σε αυτές τις ταινίες και ήταν κρίμα που έλειπε. Αλλά εντάξει, τον έχουμε στις υπόλοιπες 4, οπότε δεν πειράζει. Πάμε στην επόμενη. Γεια σου! Γεια! Έρικα, τι κάνεις εδώ? Μεγάλη ιστορία, αλλά το Camp Royalty και το Camp Rock κινδυνεύουν να κλείσουν. Barbie, πριγκίπισσα και Rockstar, λοιπόν. Κάποιοι λένε ότι αυτή η ταινία είναι η συνέχεια της Barbie και της Popstar. Εν μέρει θα μπορούσε, αλλά εδώ είναι διαφορετικοί χαρακτήρες. Η Rockstar είναι μια διάσημη Rockstar, Erica Juno, και η πριγκίπισσα Courtney. Δεν είναι τώρα και κύρα όπως ήταν στην άλλη ταινία. Αυτή η ταινία έχει να κάνει με την Rockstar Erica και την πριγκίπισσα Courtney, οι οποίες πηγαίνουν στα camp για το καλοκαίρι. Η Courtney είναι κανονικά να πάει στο camp που είναι της πριγκίπισσες και η Erica στο camp που είναι της Rockstar. Αλλά γίνεται ένα λάθος και έτσι πηγαίνουν στα αντίθετα camp. Και πρέπει να το σώσουν μετά αυτά τα camp. Τα θετικά. Τα θετικά αυτής της ταινίας ήταν τα camp. Βλέπαμε 2 διαφορετικά camp. Τα τραγούδια επίσης ήταν πάρα πολύ ωραία τα τραγούδια. Την πρώτη φορά που το είδα μου είχαν μείνει και αυτά. Διαφορετικοί χαρακτήρες. Τώρα είχαμε πάρα πολλούς χαρακτήρες. Ήταν ωραία αυτή η ποικιλία χαρακτήρων. Έλειπε στο κάθε χαρακτήρα και πώς άλλαζε σταδιακά. Τα αρνητικά τώρα. Δεν έχω αρνητικά για αυτή τη ταινία. Ήταν υπέροχη και τις αγαπημένες μου. Θα μου πείτε την έχεις πολύ κάτω, στο νούμερο 22, αλλά τι να κάνω, ήταν κάποιες ταινίες που ήταν να τις βάλω λίγο πιο πάνω. Δηλαδή, και εγώ όταν έβαζα σε κατάταξη τις ταινίες, είχα δυσκολευτεί λίγο με το που θα μπει κάθε μία. Πρέπει κάποιες να είναι κάτω, κάποιες να είναι πάνω. Τι να κάνω. Πάμε στο επόμενο. Μπίμπλ, Ντίζελ, πρέπει να βρω την πραγματική Σάμπερστ. Η Σάμπερστ θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε. Πώς θα τη βρω? Η επόμενη ταινία είναι μία από τις 3 ταινίες της Ελίνας. Και συγκεκριμένα η τρίτη ταινία της. Barbie, το μαγικό του ουράνιου τόξου. Λοιπόν, αυτή η ταινία, όπως και την προηγούμενη, τη λατρεύω. Την έβλεπα και αυτή συνέχεια. Δεν υπήρχε μέρα που να μην την έβλεπα. Σε αυτή την ταινία, λοιπόν, η Ελίνα γίνεται μαθητευόμενη της Αζούρα και πηγαίνει στο παλάτι με άλλους μαθητευόμενους για να μάθουν το πρώτο πέταγμα της Άνοιξης. Το οποίο ήταν να το κάνουν οι καθηγητές τους και όχι οι ίδιοι. Αλλά λόγω της λαβέρνας, όπως καταλαβαίνετε, αναγκάζονται οι μαθητές να κάνουν το πρώτο πέταγμα της Άνοιξης. Τα θετικά. Σίγουρα η περιπέτεια. Είχε περιπέτεια, είχε τα ωραία της τα σημεία, είχε και λίγο κωμικά, μπορώ να πω. Αλλά γενικά, overall, η περιπέτεια ήταν υπέροχη. Η Ελίνα και ο Μπίμπλ, το συζητάμε αυτό, ο Μπίμπλ σίγουρα. Χαιρόμαστε που το βλέπουμε σε αυτή την ταινία. Θεούλης όπως πάντα. Και το γνωρίζει κιόλας και την Ντίζελ, το δικό του φιλαράκι. Τα αρνητικά. Τα αρνητικά μπορώ να πω ότι δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο, εκτός τη στάση της Βασίλισσας. Η οποία Βασίλισσα αυτή έκανε το παλάτι στο σχολείο, έτσι. Και είναι η δίδυμη αδελφή της Λαβέρνα. Η στάση της Βασίλισσας λοιπόν δεν μου άρεσε τόσο, γιατί συνέχεια την προδίδει η αδελφή της και αυτή επιλέγει κάθε φορά να την εμπιστευτεί. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο, εφόσον η ίδια σου η αδελφή κάθε φορά σε προδίδει.
Θα μου πεις για να έχει μια συνέχεια η ταινία. Και το δέχομαι και δεν το δέχομαι. Τι να σας πω. Πάμε στο επόμενο. Ναι, απλά σκέφτηκα... Μάλλον δεν σκέφτηκα. Όχι, αλλά η καρδιά σου ήταν στο σωστό μέρος, όπως συνήθως. Ευχαριστώ, μπαμπά. Έλα, popcorn. Μπάρμπι περιπέτεια του διαστήματος, λοιπόν. Ενώ είναι σύγχρονη και αυτή η ταινία, δεν είναι παλιά, είναι σύγχρονη, έγινε και αυτή από τις αγαπημένες μου. Αυτή η ταινία έχει να κάνει με την Barbie, η οποία ζει στο διάστημα και πηγαίνει στο παλάτι. Εκεί γνωρίζει και άλλους φίλους, θα έχουν αγώνες με την άλλη του κοπέλα που γνωρίζει εκεί, αλλά μετά στο τέλος θα πρέπει να συνεργαστούν και η Barbie θα τους σώσει όλους. Τα θετικά αυτής της ταινίας. Τα χρώματα πάρα πολύ ωραία, το διάστημα έτσι πως το κάνανε, πανέμορφο. Τα ζωάκια που είχε εκεί ήταν πάρα πολύ ωραία, οι χαρακτήρες με τα μαλλιά και τα ρούχα τους. Το τραγούδι που μου έχει κολλήσει, πάρα πολύ μου έχει κολλήσει όταν το είχα δει. Τι να σας πω, όλα εκεί ήταν υπέροχα. Τόσο υπέροχα που δεν έχω αρνητικά. Τη συστήνω να τη δείτε και σίγουρα θα την ξαναέβλεπα κι εγώ. Πάμε στο επόμενο. Τρομερή ιδέα. Ξέρω πολλά συγκροτήματα που θα ήθελα να παίξουν το τραγούδι σου όταν το τελειώσεις. Καλό, έτσι? Ναι, πολύ καλό. Αλλά μπορώ να το κάνω μόνη μου. Δεν χρειάζομαι βοήθεια. Νούμερο 19. Barbie τα τέλεικα Χριστούγεννα. Αυτή η ταινία, όπως καταλαβαίνετε, είναι ταινία χριστουγεννιάτικη, φαίνεται. Και είναι πάλι με τις αδερφές της. Και νομίζω είναι η πρώτη ταινία που έβγαλε με τις αδερφές της, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, για τις χριστουγεννιάτικες διακοπές τους, τα κορίτσια ταξιδεύουν για τη Νέα Υόρκη. Αλλά δυστυχώς η χιονοθύελλα δεν τους επιτρέπει να φτάσουν στο προορισμό τους και έτσι φτάνουν σε μια μικρή πόλη, το Tenenbaum. Όπου εκεί υπάρχει ένα ξενοδοχείο στο οποίο μένουν εκεί και έτσι αναγκάζονται να περάσουν εκεί τα Χριστούγεννά τους, ενώ είχαν άλλα σχέδια. Τα θετικά λοιπόν. Είναι μια όμορφη ταινία χριστουγεννιάτικη. Να ξαπλώσεις το καναπέ, να χουλιάσει με την κουβέρτα και μια ζεστή σοκολάτα στο χέρι και να την κοιτάς. Είναι και οικογενειακή. Μπορείς να τη δεις και με την οικογένεια. Έχει ωραία τραγούδια, μου αρέσουν πολύ τα τραγούδια, όπως και σε άλλες ταινίες και αυτά μου κόλλησαν. Και ναι, για Χριστούγεννα θα την έβλεπα ξανά. Όχι τόσο πολύ όσο μια άλλη την οποία θα αναφέρουμε πιο μετά, αλλά θα την έβλεπα και αυτήν. Τα αρνητικά τώρα, δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο, παρά μόνο ότι σε κάποια σημεία ίσως να γινόταν λίγο βαρετή, να το πω, λίγο να σε κούραζε, γιατί δεν είχε μια συγκεκριμένη πλοκή, απλά έβλεπες τι κάνανε εφόσον δεν κατάφεραν να πάνε στο προορισμό τους. Τι συμβαίνει? Μην ανησυχείς. Σε κρατάω. Προσπάθησε να σκαρβαλώσεις. Θα σε τραβήξω. Θα σε τραβήξουμε και οι δύο. Επόμενη ταινία στη σειρά είναι Barbie στην ιστορία μιας γοργόνας, το 2. Λοιπόν, σε αυτή την ταινία ξαναβλέπουμε τη Μερλία, μια σέρφερ και πριγκίπισσα γοργόνα, η οποία πρέπει να αγωνιστεί στην Αυστραλία, στην διαγωνισμό σέρφινγκ, και πηγαίνει κάτω στο βυθό να πει τα νέα στη μητέρα της, η οποία μητέρα της είναι γοργόνα. Όμως τσακώνονται γιατί η μητέρα της την ήθελε εκείνη τη μέρα σε μια τελετή. Αλλά η Μερλία δεν μπορεί να παρευρεθεί γιατί έχει τον αγώνα σέρφινγκ, έτσι μαλώνουν και φεύγει η Μερλία για την Αυστραλία. Όμως μετά γίνονται κάποια περίπλοκα πράγματα, δεν θα κάνω spoiler, και αναγκάζεται τελικά η Μερλία να πάει στην τελετή, να βοηθήσει την κατάσταση και έπειτα αν προλάβει να ξανανεύει πάνω. Λοιπόν, τα θετικά. Μια ωραία καλοκαιρινή ταινία και χαίρομαι που έχουμε και εδώ την Έρης. Άμα είχαν άλλο κακό θα τους είχα κάνει πραγματικά... Χαίρομαι που είναι και εδώ η Έρης και που έχουμε γενικά με τη Μερλία ένα δεύτερο μέρος. Είναι ωραίο να βλέπει σε κάποιες ταινίες να έχουν και το δεύτερο τους μέρος. Σίγουρα οι καινούργιοι χαρακτήρες είναι πολύ ενδιαφέρον και η αντίπαλος της Μερλίας στην συγκεκριμένη ταινία, η Κάιλι,
με το πώς αλλάζει με το χαρακτήρα της. Είναι πολύ ενδιαφέρον που βλέπουμε την αλλαγή αυτού του χαρακτήρα. Τα ζωάκια φυσικά, δεν ξεχνάμε το Snouts, λατρεία μεγάλη. Πάμε στα αρνητικά. Η δεύτερη ταινία της Μερλία, αυτή εδώ για την οποία μιλάμε τώρα, μου φάνηκε ότι είναι λίγο γρήγορη σε σχέση με την πρώτη. Την περίμενα πιο μεγάλη για κάποιο λόγο. Αυτό είναι μόνο το αρνητικό που έχω για αυτή την ταινία. Όλα τα υπόλοιπα μου ήταν εντάξει, μια ευχάριστη ταινία για το καλοκαίρι, δροσερή με το σέρφινγκ και τη θάλασσα. Θα καθόμουν να τη δω ξανά, οπότε τη συστήνω και σε εσάς. Πάμε στο επόμενο. Ήρεμα λογάκι. Δεν θα σε πειράξουμε. Η επόμενη ταινία είναι και η πρώτη ταινία που έβγαλε η Barbie και λέγεται Barbie στο Καριοθράφστη. Είναι και αυτή μια ταινία χριστουγεννιάτικη, μπορώ να πω, γιατί η Κλάρα, έτσι λένε την Barbie στην ταινία, έχουν εκεί πέρα το χριστιανικό δέντρο, το έχουν στολίσει, οπότε διαδραματίζεται όλο αυτό το Χριστούγεννα. Και η οποία Κλάρα της κάνουν δώρο έναν καριοθράφστη, ο οποίος παίρνει ζωή. Υπάρχει ένας κακός, ο οποίος είναι ποντίκι, βασιλιάς ποντικός, την κάνει πολύ μικρή την Κλάρα, σαν μια κούκλα, και ταξιδεύουν μαζί με το καριοθράφστη για να βρουν την καραμελένια πριγκίπισσα για να την κάνει στο κανονικό της μέγεθος. Τα θετικά της ταινίας αυτής. Το μπαλέτο φυσικά, όπως σας είπα, λατρεία μεγάλη και αυτή. Χριστούγεννα, άλλη μια ωραία ταινία για τα Χριστούγεννα. Το χιόνι. Μ' άρεσε πάρα πολύ το χιόνι εκεί. Και μου άρεσε γενικά που ενώ ξεκίνησε με Χριστούγεννα, είχαμε μετά και τη φύση. Μ' άρεσε αυτή η διαφορά που είχαν βάλει εκεί. Σαν δύο εποχές σε μία ταινία. Ήταν ωραίο. Και μετά επιστρέφαμε πάλι στα Χριστούγεννα. Πολύ ωραίο ήταν. Αυτό μου άρεσε αυτό πάρα πολύ. Πάμε στα αρνητικά. Δεν θα έλεγα ότι έχω κάποιο αρνητικό αυτή την ταινία. Πάμε στο επόμενο. Νομίζω ότι χαθήκαμε. Θα πετάξω να ρίξω μια ματιά. Επόμενη ταινία είναι και αυτή της ταινίας της Ελλήνας και μάλιστα η πρώτη ταινία της Ελλήνας. Εκεί όπου τη γνωρίζουμε και που γνωρίζουμε τον αξιολάτευτο Μπίμπλ. Λοιπόν, σε αυτή τη ταινία η Ελλήνα δεν έχει φτερά, είναι μια νηράιδα χωρίς φτερά. Και η οποία είναι η μόνη που μπορεί να σώσει τη Φεριτόπια. Γιατί η Λαβέρνα έκανε ένα μαγικό φίλτρο, το οποίο δηλητηρίαζε όσες νεράιδες είχαν φτερά και πετούσαν, και με αυτό το φίλτρο δεν μπορούσαν να πετάξουν, ήταν άρρωστες. Οπότε η Ελλήνα ήταν η μόνη που μπορούσε να βοηθήσει την κατάσταση. Τα θετικά της ταινίας, ο Μπίμπλ, εξυπακούεται αυτό, και η περιπέτεια. Γιατί δεν ήταν εύκολος δρόμος για την Ελλήνα, έτσι. Είχε να περάσει πάρα πολλά. Και μέχρι να φτάσει στην Αζούρα και μετά για να αντιμετωπίσει τη Λαβέρνα. Αρνητικά. Μου φάνηκε λίγο μικρή αυτή η ταινία. Κάθε φορά που την έβαζα να τη δω, μου φαινόταν ότι τελείωνε πολύ γρήγορα. Αλλά σε σχέση με τα υπόλοιπα, εντάξει, η διάρκεια δεν είναι τίποτα. Βέβαια, θα προτιμούσα να ήταν και λίγο μεγαλύτερη. Θα μπορούσε να ήταν και λίγο μεγαλύτερη. Άσε με να μαντέψω. Θέλεις να μείνεις εδώ έξω? Σε πειράζει να μην μπω μέσα? Θα κάνω μια βόλτα γύρω από το παλάτι. Εντάξει, θα σε δω όταν γυρίσουμε. Η Μαριπόζα και οι φίλοι της, λοιπόν. Αυτή είναι μια ταινία όπου η Ελλήνα λέει την ιστορία της Μαριπόζας στον Μπίμπλ. Οπότε ξαναβλέπουμε τον Μπίμπλ και την Ελλήνα, αλλά ως αφηγητή την Ελλήνα. Η Μαριπόζα είναι μια νεραϊδοπεταλούδα η οποία είναι διαφορετική από τους άλλους, γιατί δεν είναι τόσο κοινωνική όσο είναι οι άλλες νεραϊδοπεταλούδες. Προτιμάει σε πάρτι και τα λοιπά να κάθεται μόνη της να διαβάζει το βιβλίο της. Όμως μετά πρέπει να ταξιδέψει μακριά, γιατί η βασίλισσα θα αρρωστήσει και η Μαριπόζα είναι η μόνη που μπορεί να πάει να βρει το αντίδοτο. Τα θετικά. Η πλοκή. Πάρα πολύ ωραία πλοκή. Πολύ ωραία. Έλειπα κάτι τέτοιο πρώτη φορά, είναι η αλήθεια. Και μ' άρεσε πάρα πολύ. Και οι χαρακτήρες διαφορετικοί που άλλαζαν κάποιοι μετά προς το τέλος. Πολύ ωραίο ήταν και αυτό. Η περιπέτεια. Σίγουρα. Η Ελλήνα φυσικά και ο Μπίμπλ, εξυπακούεται αυτό. Θέλουμε τον Μπίμπλ, είπαμε. Αρνητικά δεν θα έλεγα ότι έχω αυτή την ταινία. Μ' άρεσε πολύ αυτή την ταινία, δεν βρήκα κάποιο αρνητικό.
Πάμε στο επόμενο. Αληθινά φτερά. Η συγγνώμη σου επιτρέπει να πετάξεις. Ρακέλ, τώρα μπορούμε να πάμε στο γάμο. Ναι! Η επόμενη ταινία είναι Μπάρμπι το μυστικό μιας νεράιδας. Λοιπόν, σε αυτή την ταινία η Μπάρμπι παρουσιάζεται ως ο εαυτός της. Δεν παίζει δηλαδή ως κάποια άλλη, είναι ο εαυτός της, είναι η Μπάρμπι. Και έχει την πρεμιέρα μιας ταινίας στην οποία έπαιξε. Έχει δύο βοηθούς, την Κάρια και την Τέιλορ. Και εδώ βλέπουμε και τη Ρακέλ και τον Κεν. Βλέπουμε ότι σε αυτή την ταινία υπάρχουν νεράιδες, η οποία η Βασίλισσα, μέσω ενός μαγικού φίλτρου που της έδωσε η βοηθός της, η Κρίσταλ, ερωτεύεται τον Κεν. Έτσι τον απαγάγουν και η Μπάρμπι με τη Ρακέλ και τις δύο φίλες της, Κάρι και Τέιλορ, πρέπει να πάνε να σώσουν τον Κεν. Οι οποίες, Κάρι και Τέιλορ, ήταν και αυτές φίλες της Βασίλισσας, αλλά μαλώσανε και τις έδιωξε. Τα θετικά της ταινίας. Μ' άρεσε πολύ η περιπέτεια. Το λέω νομίζω σε κάθε ταινία αυτό. Αλλά τι να κάνουμε, μου αρέσει η περιπέτεια. Και η σχέση της Μπάρμπι με τη Ρακέλ. Γιατί ξεκίνησαν να μαλώνουν και να πετάνε σπόντες και να έχουν μια κόντρα. Αλλά μετά μου άρεσε που ήταν φυλακισμένες μαζί και ενώ μπορούσαν, ξέρω, ακόμα και εκεί να το πετάνε αυτά, είπανε πώς αισθάνονται η μία στην άλλη και τα βρήκανε ως φίλες. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο, γιατί δείχνει ότι μπορείς με κάποιους που δεν τα πάτε καλά, εν τέλει να το μιλήσετε, να το συζητήσετε και να τα βρείτε. Πάμε τώρα στα αρνητικά. Αυτό που έχω για τα αρνητικά είναι το ότι η Βασίλισσα συγχώρεσε τόσο εύκολα την Κρίσταλ, η οποία την είχε μαγέψει για να ερωτηθεί τον Κεν. Γιατί η Κρίσταλ ήθελε αυτόν τον οποίο αγαπούσε η Βασίλισσα, ήθελε μια ευκαιρία μαζί του. Αλλά αυτός έτσι κλειώσει ήταν ερωτευμένος με τη Βασίλισσα, οπότε. Ναι. Αυτό που ήθελα να πω. Δεν μου άρεσε που τόσο γρήγορα συγχώρεσε την Κρίσταλ, βάζοντας απλά να καθαρίσει το γαμήλιο χώρο μετά το γάμο. Και τη Κάρι και τη Τέιλορ, που δεν είχαν κάνει καν τίποτα, απλά είχαν να απομακρυνθεί, τις έδιωξε, ξέρω εγώ, από την ερεδοχώρα. Καταλαβαίνετε ποιο είναι το πρώτο θέμα μου εδώ, έτσι. Σάγκη, Αζούλ. Επόμενη στη σειρά ταινία, Μπάρμπι πριγκίπισσα του μαγικού νησιού. Λοιπόν, μια ταινία στην οποία η Μπάρμπι πρωταγωνιστεί ως Ροζέλα, η οποία όταν ήταν μικρή ναυάγησε και βρέθηκε σε ένα νησί. Σε εκείνο το νησί τη μεγάλωσαν τα ζώα. Στο νησιού εκεί ο Αζούλ που είναι παγόνι, η Τίκα που είναι το ελεφαντάκι και ο Σάγκη που είναι... Αυτό είναι... Πάντα. Πάση περιπτώσει. Τη μεγάλωσαν αυτά τα τρία ζωάκια. Μετά έρχεται εκεί ένας πρίγκιπας, την βλέπει και την παίρνει μέσα με τα ζωάκια στην πόλη του. Πάμε στα θετικά. Τα θετικά για αυτή την ταινία. Τα τραγούδια. Πάρα πολύ ωραία τραγούδια και εκεί. Μ' άρεσαν πάρα πολύ και αυτά μου είχαν κολλήσει την πρώτη φορά που το είδα. Και κάποια από τα ζώα μπορώ να πω ότι μ' άρεσαν. Πάρα πολύ θυμάμαι, μου άρεσε το μεμουδάκι της Βασίλισσας, της μητέρας του πρίγκιπα. Καλά, υπέροχο μεμουδάκι εκείνο. Πάρα πολύ... Και ο Αζούλ έχει πάρα πολύ φάση. Πραγματικά το παγόνι που λέγαμε πριν, πάρα πολύ φάση έχει, είναι και αυτός αστείος. Αρνητικά τώρα. Θα σας πω ότι το μόνο αρνητικό που έχω για αυτή την ταινία είναι ότι δεν μου άρεσε η στάση της Τίκα. Γιατί ο πρίγκιπας είχε στείλει ένα γράμμα στην Ροζέλα να το συναντήσει και η Τίκα το πήρε και το έκρυψε. Γιατί ζήλευε. Φοβόταν ότι η Ροζέλα θα τους αφήσει για τον πρίγκιπα. Καταλαβαίνετε νομίζω που το πάω. Δεν μου άρεσε όλο αυτό. Γιατί είχαμε την Βασίλισσα Ριάννα να τους πηγαίνει κόντρα, θα είχαμε και την Τίκα. Που η Τίκα υποτίθεται είναι φίλη της Ροζέλα. Εν πάση περιπτώσει όμως μετά ήταν ωραίο που ζήτησε συγγνώμη και που είπε την αλήθεια και που τα βρήκανε. Ξέρεις αυτό το ανοιγοκλείσιμο που έκανες τώρα με το στόμα σου? Εννοείς όταν εξέφρασα τη γνώμη μου? Ναι, αυτό. Να μην επαναληφθεί. Μπάρμπι, βασίλισσα της μόδας. Σε αυτήν την ταινία πάλι βλέπουμε την Μπάρμπι ως τον εαυτό της, ως ηθοποιό, την οποία βέβαια σε αυτή την ταινία την απολύουν από τη δουλειά της και μετά λαμβάνει και ένα τηλεφώνημα που τη χωρίζει ο Κεν, αλλά στην πραγματικότητα αυτό το οργάνωσε η Ρακέλ. Και αυτή φεύγει στο Παρίσι στην θεία της
που έχει και η θεία της είναι σχεδιάστρια μόδας και έχει εκεί πέρα το δικό της οίκο μόδας. Ο Κεν μαθαίνει από τις φίλες της ότι έφυγε στο Παρίσι και πηγαίνει μέχρι το Παρίσι να τη βρει. Έχει και δώσει τις δυσκολίες του εκεί, έχει και η Μπάρμπι εκεί τους αντίπαλους της θείας της, που είναι και αυτή σχεδιαστές μόδας, που κλέβουν ιδέες. Και πρέπει να σώσει τον οίκο μόδας της θείας της. Η Μπάρμπι με τη βοήθεια της κοπέλας που εργάζεται μαζί με τη θεία της, καταφέρνουν να ράψουν διάφορα φορέματα και να κάνουν μια επίδειξη μόδας. Πάμε στα θετικά. Μου άρεσε πολύ η πλοκή, γιατί βλέπαμε ακόμα μια ταινία από τη ζωή της Μπάρμπι, το τι γινόταν μέσα στη ζωή της, τι περνούσε κτλ. Το Παρίσι, από τις αγαπημένες πόλεις, και το παρουσίασαν πραγματικά σε εκείνη την ταινία πάρα πολύ όμορφο με τα χρώματά του και με τους στίχους του. Φανταστικό όλο. Τα ζωάκια φυσικά, η Sequin και τα άλλα δύο, η γατούλα και ο άλλος ο σκύλος. Καλά, εκείνος ο σκύλος ήταν θεούλης, έτσι. Ήταν υπέροχος. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ και η συγγνώμη του Κεν στην Μπάρμπι. Γιατί όντως ταξίδεψε μέχρι το Παρίσι, πέρασε ό,τι πέρασε και εν τέλει την βρήκε την ώρα που ήταν η επίδειξη μόδας και τη ζήτησε συγγνώμη. Και αυτό είναι όντως από τα πιο ρομαντικά πράγματα που μπορεί να κάνει κανείς για την κοπέλα του. Στα αρνητικά της ταινίας, η παραγωγή καθόλου δεν μου άρεσαν. Όπως είδατε και από το κλιπάκι δηλαδή που έβαλα, πως τις μίλησαν, το ότι δεν τους ενδιαφέρει καθόλου η άποψή της. Ναι, δεν μου άρεσαν καθόλου η παραγωγή. Αλλά μετά, από πίσω της τρέχανε, έτσι. Με το που είδαν ότι έκανε επιτυχία στο Παρίσι, άρχισαν να τρέξουν από πίσω της. Αλλά ναι, το μόνο αρνητικό ήταν η παραγωγή. Έτοιμες? Έτοιμες! Πάμε λοιπόν! Μπάρμπι και 3 σωματοφύλακες λοιπόν. Εδώ σε αυτή την ταινία η Μπάρμπι πρωταγωνιστεί ως η Κορίν. Ένα κορίτσι που ζει στο χωριό της Γαλλίας, ας πούμε, και θέλει να γίνει σωματοφύλακας. Έτσι πηγαίνει στο Παρίσι να βρει έναν σωματοφύλακα με τον οποίο συνεργαζόταν ο πατέρας της για να την εκπαιδεύσει. Αλλά αυτός της είπε ότι τα κορίτσια δεν γίνονται σωματοφύλακες, οπότε της είπε να φύγει. Αλλά αυτή μπαίνει στο παλάτι. Τυχαίνει να μπει στο παλάτι επειδή ένα σκύλος κυνηγούσε τη γατούλα της. Οπότε έτυχε να μπουν στο παλάτι και έτσι μπήκε και αυτή. Και για να μην την πιάσουν οι φρουροί, είπε ότι εργάζεται εκεί ως υπηρέτρια. Και γνωρίζει και 3 άλλα κορίτσια, τα οποία στην αρχή της ταινίας τους είχε επειδή κυνηγούσε τα ζωάκια της, πέρασε την καθεμία και τους είχε κάνει λίγο άνω κάτω. Οπότε στην αρχή δεν την πολύ πήγαιναν. Αλλά μετά τα βρήκανε και ήταν φίλες και οι 4, μένανε μαζί σε ένα σπίτι που ήταν για τις υπηρέτριες του παλατιού. Και κατάλαβαν μετά από μία μέρα στην δουλειά, ακολούθησαν κάποιους εκεί οι σωματοφύλακες, τους είδανε βασικά και είδαν ότι θα πράξουν εναντίον του πρίγκιπα στο χορό του μεταφιασμένου. Οπότε έπρεπε να σώσουν τον πρίγκιπα. Τα θετικά της ταινίας. Το Παρίσι φυσικά. Τα τραγούδια πάρα πολύ. Τα κορίτσια. Είχαν κάθε μία τη διά τους προσωπικότητα και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Μπορούσε να ταυτιστείς με μία από αυτές. Και ήταν πολύ ωραίο αυτό. Αρνητικά. Μου έσπαγε πάρα πολύ τα νεύρα το γεγονός ότι δεν τις έπαιρναν τα κορίτσια αυτά στα σοβαρά. Λέγανε εκεί οι 4 ότι θέλουν να γίνουν σωματοφύλακες και μου την έσπαγε πάρα πολύ που δεν τις πιστεύανε. Πόσο καιρό θα κρατήσει αυτό? Όχι και πάρα πολύ. Και μην νομίζεις ότι σε ξέχασα, μωρό μου. Η επόμενη ταινία είναι η δεύτερη ταινία της Σελήνας, Μερμέντια. Εδώ τα μανιτάριους της Λαβέρνας απαγάγουν τον άλλον, γιατί η Λαβέρνα θέλει ένα καρπό που θα την κάνει να μην μπορεί κανείς να την πειράξει. Αλλά ο Νάλου φυσικά δεν τους λέει που είναι αυτός ο καρπός. Έτσι η Ελίνα και μια κοπέλα που αγαπάει τον άλλο
μπαίνουν σε μια περιπέτεια για να σώσουν τον άλλο και φυσικά τη Μερμέντια, εκεί που μένουν οι γοργόνες. Σε μια φάση της ταινίας, η Ελίνα αναγκάζεται να ανταλλάξει τα φτερά της με μια ουρά, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσε να πάει παρακάτω. Τα θετικά. Η πλοκή, είχε ωραία πλοκή και ήταν και καλής διάρκειας αυτό. Μου άρεσε πάρα πολύ που ήταν έτσι γεμάτο. Η Ελίνα φυσικά. Εδώ ειδικά μου άρεσε πάρα πολύ ο Μπίμπλ, ειδικά εδώ, εκείνη η σκηνή που έτρωγε τους διάφορους καρπούς και είχε διάφορες φωνές. Το είχα καταλάβει νομίζω και από το κλιπάκι που έβαλα. Ήταν υπέροχος και πραγματικά. Και μου άρεσε που το χρησιμοποίησαν αυτό για να τραβήξουν την προσοχή των μανιτάριους. Ήταν επικό αυτό το σημείο. Αρνητικά δεν έχω σε αυτή την ταινία. Μόνο καλά εδώ πέρα. Μόνο καλά. Ίντεν, το ξέρω ότι νιώθεις καλύτερα όταν είμαι εκεί όταν τραγουδάς, αλλά δεν μπορούσα σήμερα το βράδυ. Μην ανησυχείς. Ξέρω ότι ήσουν εξαιρετική όπως πάντα. Δεν χρειάζομαι εσένα να μου πεις ότι ήμουν εξαιρετική, το ξέρω ότι ήμουν εξαιρετική. Αλλά σαν σχεδιάστρια ενδυμάτων, σκέφτηκα ότι θα ήθελες να δεις πάνω στη σκηνή το φουστάνι που έφτιαξες. Στο νούμερο 9 λοιπόν είναι Barbie το πνεύμα των Χριστουγέννων. Άλλη μια ταινία χριστουγεννιάτικη και αγαπημένη, μπορώ να πω. Λοιπόν, εδώ η Barbie πρωταγωνιστεί ως μεγάλη ντίβα του θεάτρου του Βικτωριανού Λονδίνου, Eden Starling, η οποία είναι λίγο εγωίστρια, λόγω της θείας της, η θεία της την έμαθε να είναι έτσι, και δεν της αρέσουν τα Χριστούγεννα. Είναι παρμένη αυτή η ταινία από το Scrooge, απλά εδώ είναι ως Barbie. Τα θετικά. Χριστούγεννα, of course, αγαπημένη γιορτή του χρόνου. Και το ότι είναι παρμένη η ιστορία μου άρεσε, δεν μου είναι στα αρνητικά αυτό. Μου άρεσε που το κάνανε ταινία του Scrooge σε Barbie. Ήταν μια ωραία μετατροπή αυτή και μου άρεσε πάρα πολύ. Αρνητικό για αυτήν την ταινία. Είναι απλά υπέροχη στα δικά μου μάτια, φυσικά, έτσι. Θα πάω στην Οκεάνια. Θα βοηθήσω να ιτηθεί η Έρης. Συνεχίζουμε με την Barbie ιστορία μιας γοργόνας, το πρώτο. Λοιπόν, εδώ, όπως είχαμε πει και στο δεύτερο μέρος, η Barbie πρωταγωνιστεί ως Μερλία, μια πρωταθλήτρια του σερφ. Λοιπόν, και σε ένα από τους διαγωνισμούς της βλέπει διάφορες αλλαγές στα μαλλιά της. Ο παππούς της λέει ότι η μητέρα της είναι γοργόνα. Αυτή δεν το πιστεύει, πιστεύει ότι ο παππούς της δεν πάει καλά. Πάει να δει τις φίλες της, αλλά εμφανίζεται και η αδερφή που τους λέει πάλι τα ίδια. Είναι λίγο αντιδραστική, αλλά εν τέλει συμφωνεί να πάει να βοηθήσει την Οκεάνια, αλλά μετά θα επιστρέψει και δεν θα ξαναείνει ποτέ γοργόνα. Πράγμα το οποίο αλλάζει μετά, φυσικά. Θα το δείτε στην ταινία. Τα θετικά. Μου άρεσε πολύ η πλοκή και αυτή η ταινία σε σχέση με τη δεύτερη δεν ήταν καθόλου γρήγορη. Ήταν ιδανική η διάρκεια της. Είχε τα κωμικά της στοιχεία, τα χρώματα τα ωραία, οι γοργόνες η καθεμία είχε την πλάκα της, τα ζωάκια φυσικά, δεν ξεχνάμε το σνάουτς όπως είπαμε πριν, υπέροχος. Και αρνητικά δεν έχω. Αυτή η ταινία εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, μου κράτησε το ενδιαφέρον, είχε το suspense της, την Έρης. Οπότε ναι, δεν έχω αρνητικά εδώ. Έχουμε ακόμα κάτι που δεν έχει η Ρουένα. Τη δύναμη των 12. Barbie 12 Βασιλοπούλες. Άλλη μια αγαπημένη ταινία. Πολλές αδερφούλες. Η Barbie εδώ πρωταγωνιστεί ως Ζενέβ, πριγκίπισσα Ζενέβ. Έχει άλλες 11 αδελφές, έχουν χάσει τη μητέρα τους, η καθεμία είναι διαφορετική. Έρχεται η Δούκισσα Ρουένα, η οποία είναι εξαδέρφη του πατέρα τους, για να τις κάνει σωστές βασιλοπούλες. Η οποία όμως βλέπουμε μετά ότι είχε απότερο σκοπό εκεί πέρα να πάρει το παλάτι, να γίνει αυτή η βασίλισσα. Και εν μέρει τα κατάφερε, αλλά μετά ενώνονται όλες οι αδερφές μαζί και την αντιμετωπίζουν. Τα θετικά αυτής της ταινίας ήταν η περιπέτεια, το έχω πει 100 φορές σήμερα νομίζω, το μπαλέτο φυσικά, έχουμε και εδώ μπαλέτο και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, και οι μελωδίες που χορεύανε ήταν ωραίες. Επίσης μου άρεσε πάρα πολύ που η κάθε μία από τις αδερφές είχε το χρώμα της, και στα ρούχα και στις μπουέν και στο κρεβάτι στην αρχή, και μετά γίνανε όλα γκρι. Επίσης μου άρεσε πάρα πολύ και το μαγικό πάτωμα που χόρευε εκεί πάνω η Ζενέβ και άναβε το κάθε πλακάκι. Μου άρεσε πάρα πολύ και το σημείο. Ήταν πολύ ωραίο. Μικρή δηλαδή ήταν ότι είχα δει αυτή την ταινία,
Και εγώ χόρευα πάνω στα πλακάκια, νομίζοντας ότι είναι και αυτά μαγικά. Δηλαδή, φανταστείτε τι τρέλα είχαμε αυτή την ταινία μικρή. Ήταν από τις αγαπημένες μου και εξακολουθεί να είναι. Και γι' αυτό το λόγο δεν έχω και αρνητικά σε αυτή την ταινία επίσης. Αυτές τις ταινίες τώρα που πάμε προς το τέλος, προς την πρώτη κτλ., δεν έχουν τόσο αρνητικά, να ξέρετε. Το στέμμα λάμπει όταν το φορέσει ο πραγματικός διάδοχος της Γκαρντένια. Αλλά πρέπει να το βρούμε πριν τη στέψη της Ντελάνση. Γι' αυτό πρέπει να βρούμε το στέμμα απόψε. Η επόμενη ταινία είναι Barbie Σχολείο για Πριγκίπισσες. Άλλη μια αγαπημένη ταινία. Δυστυχώς δεν έχω το φυλάδιο της ταινίας μαζί μου, αλλά θα σας το βάλω κάπου στην οθόνη πάνω να το δείτε. Έχει να κάνει με μια κοπέλα που το είναι Μπλερ και η οποία δουλεύει σε μια καφετέρια. Προσπαθεί να μαζέψει λεφτά για τη μητέρα της επειδή είναι άρρωστη, να τη φροντίσει. Έχει και μια μικρή αδελφή, η οποία και αυτή είναι υιοθετημένη. Και τη βάζει σε κλήρωση για να μπει στο σχολείο πριγκίπισσες, η μικρή της αδελφή. Η Μπλερ μπαίνει και σταδιακά μαθαίνει ότι τελικά δεν είναι μια απλή κοπέλα που δουλεύει σε καφετέρια, αλλά η χαμένη πριγκίπισσα. Αυτή η ταινία είναι υπέροχη. Όπως καταλαβαίνετε δεν θα έχω ούτε εδώ αρνητικά. Έχω μόνο θετικά. Η πλοκή πάρα πολύ μου άρεσε, που είχαμε να κάνουμε με κάτι που έγινε πριν από χρόνια και σιγά σιγά με την αποκάλυψη όλου αυτού. Τα φορέματα πάρα πολύ, και εκεί κάθε μία είχε το φόρεμά της. Κάθε πριγκίπισσα και κάθε κυρία των τιμών είχε το φόρεμά της. Και μου άρεσε τις πριγκίπισσες που ήταν σχεδόν ίδιο το στέμμα. Και είχε και αυτό το χρώμα του φορέματός τους. Ήταν υπέροχο αυτό το σημείο. Μου άρεσαν και τα αγόρια σε εκείνη την ταινία, οι πρίγκιπες. Ο χορός που είχαν σε εκείνο το μάθημα και χορεύανε μεταξύ τους, πάρα πολύ ωραίος. Τα τραγούδια και εκεί υπέροχα. Οι μικρές νεράιδες που ήταν οι βοηθοί τους, και αυτά υπέροχα. Overall, μια υπέροχη ταινία την οποία σίγουρα συστήνω ανεπιφύλακτα και σίγουρα θα κάτσω να την ξαναδώ. 100%. Ακούγεται κάπως μαγικό. Εσένα όλα σου ακούγονται μαγικά, Αλέξα. Είναι γιατί πιστεύω στη μαγεία και στις ευχές. Συνεχίζουμε με το Διαμαντένιο Κάστρο. Αγαπημένη ταινία και αυτή, την έβλεπα συνέχεια μικρή. Η Μπάρμπι και η Τερέζα διηγούνται αυτή την ιστορία της Αλέξα και της Ηλιάνα στην αδερφή της Μπάρμπι, τη Στέισι. Έχει να κάνει και αυτό με φιλία. Δείχνει εδώ ότι ο πολυτιμότερος θησαυρός στη ζωή είναι η αληθινή φιλία και πώς αυτή η φιλία μέσω κάποιων εμποδίων ταλαντεύεται, αλλά στο τέλος πάλι είναι αυτή που νικάει η φιλία, τα θετικά. Η πλοκή και όλη η ιστορία αυτή, φυσικά, τα τραγούδια, υπέροχα τραγούδια και εκεί και θα μου είχαν κολλήσει. Το γεγονός ότι ήταν μια κοπέλα παγιδευμένη σε καθρέφτη, που το έλειπες πρώτη φορά αυτό, ήταν κάτι μοναδικό της ταινίας. Μ' άρεσε και αυτό πάρα πολύ. Η κακιά εκεί ήταν εξαίρετη. Η Λιδία δεν έχω αρνητικά φυσικά. Θα την ξαναέλειπα σίγουρα και τη συστήνω φυσικά να τη δείτε κι εσείς. Γιατί άρχισες τόσο πολύ? Συγγνώμη, ήμουν απασχολημένη. Τεμπέλιαζες εννοείς? Πίνετε. Συνεχίζουμε με την Barbie Rapunzel. Άλλη μια αγαπημένη ταινία. Από τις πρώτες και αυτή της Barbie, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είναι η δεύτερη που έβγαλε η Barbie. Έχει να κάνει με μια κοπέλα που δεν είναι Rapunzel και είναι παγιδευμένη σε ένα σπίτι. Δουλεύει για την Gothel, έτσι τη λένε την γυναίκα που την είχε παγάγει. Δεν έχει δει ποτέ τον κόσμο έξω από το κάστρο. Μέχρι που μια μέρα καταφέρνει και τον βλέπει, γνωρίζει έναν άντρα. Η Gothel της κάνει τη ζωή δύσκολη, προσπαθεί να την εμποδίσει να ξαναπάει, αλλά αυτή τα καταφέρνει και σώζει το βασίλειο με τη βοήθεια του πρίγκιπα. Βρίσκει και τους πραγματικούς της γονείς. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα ζωάκια εδώ. Ειδικά οι δράκοι, πάρα πολύ ωραίοι. Και το λογοδάκι ειδικά. Από τα πιο υπέροχα ζωάκια πραγματικά σε ταινίες της Barbie είναι αυτά εδώ. Λατρεία, πραγματικά. Τα κωμικά του σημεία, όλα γενικά. Τέλεια. Αρνητικά δεν έχω εδώ. Οπότε συνεχίζουμε. Δεν μπορείς. Κανένας δεν μπορεί. Γιατί όχι. Ποιος είναι? Ο Wenlock.
Ένας κακός μάγος που παίρνει ό,τι θέλει, όποτε θέλει. Μπάρμπι κυνηγημένος Πίγασος λοιπόν. Εδώ έχουμε πατινάζ. Αγαπημένο και αυτό. Πάντα έκανα όταν πήγαινα αστερόκοσμο τα Χριστούγεννα. Είναι η πριγκίπισσα Νίκα, η οποία της αρέσει το πατινάζ, αλλά της το απαγορεύουν από ένα σημείο και μετά οι γονείς της, ο βασιλιάς και η βασίλισσα, χωρίς να της πούν λόγο. Αλλά αυτή μετά το μαθαίνει, καθώς ο κακός προσπαθεί να την κάνει γυναίκα, τώρα αυτή δεν θέλει. Και μαθαίνει ότι το ίδιο έκανε και με την αδερφή της, που δεν ήξερε ότι έχει αδερφή, και την έκανε Πίγασο την αδερφή της. Έτσι προσπαθούν να βρουν ένα ραβδί, το οποίο θα λύσει όλα τα μάγια, για να σώσει και το βασίλειό της. Γιατί αυτός ο κακός, ο Wenlock, τους έκανε όλους πέτρα. Τα θετικά, όλη η ιστορία γενικά, η πλοκή, τα άλογα, υπέροχα όλα τα αλογάκια εκεί και το καθένα με το δικό τους χρώμα, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, το έχω ξανατονίσει. Και οι άλλες 3 γυναίκες που είχε Wenlock, μετά μου άρεσε πως τον κάνανε τα ίδια με αυτά που τους έκανε αυτός. Υπέροχο. Αρνητικό δεν έχω. Πότε πάμε στο επόμενο. Δεν ήσουν εσύ. Αναστατώθηκες, Ρόθμπαρτ. Ω, μετρημένες ημέρες μου. Τρέμω από το φόβο μου. Μπάρμπι στη λίμνη το κύκνο. Εδώ η Μπάρμπι μας πρωταγωνιστεί ως Undead και σώζει την Λίλα, που είναι η Πίγασος, βγάζοντας το μαγικό κρίσταλο. Ο μαγικός κρίσταλος σημαίνει ότι όποιος το βγάλει, αυτός θα σώσει και το δάσος από το κακό Ρόθμπαρτ. Στην αρχή δεν μπορεί να το δέχεται, να το κάνει, λέει μην μπερδεύεται με κάποια άλλη, γιατί δεν είναι γενναία. Αλλά μετά αναγκάζεται να μείνει, γιατί την κάνει ο Ρόθμπαρτ κύκνο. Οπότε αναγκάζεται να μείνει για να βοηθήσει να λυθούν τα μάγια. Τα θετικά. Η Λίλα, η οποία είναι μονόκερος, που την είπα Πίγασος, είναι μονόκερος, μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτή η κόντρα που έβγαζε και που είχε με τον Ρόθμπαρτ, πάρα πολύ μου άρεσε αυτή η αυτοπεποίθηση. Ήταν υπέροχη η Λίλα. Από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες και ζωάκια στις ταινίες. Το μπαλέτο φυσικά, και εδώ είχαμε μπαλέτο, λατρεία. Overall ήταν ωραία και αυτά. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Πήγαινες κάπου? Και φυσικά η πρώτη θέση ανήκει στην ταινία Μπάρμπι Βασιλοπούλα και Χωριατοπούλα. Musical. Τι άλλο θα ήταν στην πρώτη θέση. Τι να πεις για αυτή την ταινία. 2 κορίτσια, μία είναι η πριγκίπισσα, η άλλη είναι η Χωριατοπούλα. Είναι σε 2 σταγόνες νερό. Θέλουν την ελευθερία τους, γιατί μία θα παντρευτεί με κάποιον που δεν θέλει και η άλλη δουλεύει για μία σκληρή μαντάμ, στην οποία οι γονείς της πήραν λεφτά από αυτήν για να μεγαλώσουν την Έρικα. Τα υπέροχα τραγούδια, υπέροχη πλοκή. Ο κακός χαρακτήρας είναι ο καλύτερος κακός χαρακτήρας από κάθε ταινία της Μπάρμπι. Είναι υπέροχος. Έχει και το δικό του τραγούδι, πάρα πολύ ωραίος. Τα ζωάκια, οι 2 γατούλες, το άλογο. Είναι πραγματικά όλα τέλεια εκεί. Και μου άρεσε πολύ το γεγονός ότι σε αυτή την ταινία και σε κάποιες άλλες έχει και bloopers από τις ταινίες. Υπέροχο που το πρόσθεσαν και αυτό. Γιατί δεν περίμενα ότι θα το έλεγα σε μια ταινία της Barbie αυτό και ήταν υπέροχο που το προσθέσανε. Αγαπημένη ταινία λοιπόν, σε στείλω φυσικά ανεπιφύλακτα και σίγουρα θα την ξαναέβλεπα. Όπως είπαμε, δεν χάνεις musical. Κάπου εδώ το πρώτο επεισόδιο από το Back to Childhood τελειώνει. Αυτή ήταν η κατάταξη ταινιών της Barbie και η δική μου άποψη για κάθε ταινία. Σχολιάστε μου κάτω να μου πείτε και εσείς τις δικές σας απόψεις και ποια ταινία έχετε εσείς πρώτη. Ελπίζω να σας άρεσε. Να μου είστε πάντα καλά, να μου χαμογελάτε πάντα και μέχρι το επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά και τα λέμε!